τελευταίο μας κομμάτι για σήμερα. Τώρα θέλω και εσείς από αριστερά γιατί δεν σας βλέπω. Απόψε, πού να γυρίζεις απόψε, στα αυτιά μου που γυρίζουν οι πόρτες, που κλείσαν εγώ περιμένω. Απόψε, γυρνώ στα παλιά τα υπέρια, η μοίρα με φέρνει σε σένα, βασίλισσα δίχως εγώ. Το ξέρω, θα πεις θα μου χάσει τελείως, δεν γίνεται να επιμείνω, παρτίδα χαμένη αυταπάτη. Μα τρέχω, σοβήσω σου σαν το σκυλάκι, δεν πρόκειται κάτι να αλλάξει, γι' αυτό δεν θα αφήσω που πίσω. Εσύ που φερνάει και λοράκο, θα πιω να με θύσω το κόμμα. Θα φτιάσω και πάλι η αιτία να βάλεις τα χέρια μακριά, σκληρά μου συγγέσαι να ξέρω, στο τέλος θα βρω γιορτισμένος. Όχι, να μην πάει. Στα τράπεζα ήταν ο Λάμπρος Κόβρας. Λάμπρο, μετά την παρουσίαση θα πούμε το ρεφρέ μία φορά. Εντάξει, ήρεμα. Μία φορά ήρεμα είναι τώρα. Οκ. Κάτω δικά μας. Αριστερά μου, ο Γιάννης Μαδούρος στα πλήκτρα. Άμα κορευτεί και δεν θα το δεξιά στη σκηνή, αριστερά για σας. Ο Σάκης Διαβόκης στο μπάσο. Ο επιμελέστερος όλος στην πρόβληση, έτσι πρέπει να το πω. Ο επιμελέστερος. Ηλεκτρική έπαιξε ο Σπύρος Σαρούχης. Το ελπίζω κάποια μέρα να με φτάσει στην κιθάρα γιατί εντάξει δεν ξέρω ακόμα. Τέλος, έχω πολλά να πω για το παιχνίδι εδώ, στη φωνή. Αλλά μάλλον δεν έχω χρόνο, εντάξει. Στη φωνή και πέρα από τον Θοδωρής Παυλίκας. Τέλος, ο άνθρωπος που όλοι ξέραμε να πάμε και είναι υπέροχος του τραγούδι, ο Κώστας Ποταμιάνος ηλεκτρική τεχνικά, είμαστε αριστόλους που πότε παίρνω τώρα? Τώρα. Μη μου γυρίζεις την πλάτη σου εγώ, για την πάρτι σου είμαι τρελός και δεν έχω λιμάνι από σένα να πλησιάσω. Γι' αυτό λέω μη με κρατάς αγωνία μπορεί να με χάσεις και φτάνω μακριά να φτάσω σε τέλμα. Ξέρω πως είμαστε ένα, πως θέλεις αλλιώς.
Είμαστε οι κρυστάλλινες σκιές. Αυτό είναι τα πάμε.